Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη με τη Σερένα Παλήρια. Σήμερα θα δούμε αυτό το πανέμορφο σχεδιάκι που έχω ετοιμάσει για σας, σε λευκό, σε κίτρινο, σε πολύχρωμο βέβαια, έτσι βγαίνει σε πολύχρωμο, έτσι έρχεται σε πολύχρωμο, δεν είναι άσχημο και αυτό, και σε ροζ, καταπληκτικό. Λοιπόν, αυτό το σχεδιάκι είναι μέρος ενός μεγαλύτερου project, αλλά μου άρεσε τόσο πολύ. Λοιπόν, αυτό το σχεδιάκι το έχω βγάλει εγώ, είναι μέρος ενός μεγαλύτερου project, αλλά το θεώρησα τόσο όμορφο που έπρεπε να το προτείνω για κουβερτούλα μορουδιακή. Λευκό και κίτρινο βέβαια, ουδέτερα χρώματα, μπορούν να γίνουν είτε για αγοράκι είτε για κοριτσάκι, και αν θέλετε να κάνετε για κοριτσάκι ροζ ή για αγοράκι θαλασσί κλπ. Θα χρησιμοποιήσουμε την πλέξη κουκουτσάκι. Δείτε τι όμορφο που είναι εδώ, καταπληκτικό. Σε λευκό. Λοιπόν, θα αρχίσω κάνοντας το μαγικό κύκλο διπλό αυτή τη φορά. Θα σας δείξω πώς γίνεται. Δεν μου χρειάζονται πολλές θηλιές, γι' αυτό θα κάνω μικρό κύκλο. Τοποθετούμε την κλωστή μας πάντα έτσι και τη γυρνούμε γύρω από το δάχτυλό μας. Αρκεί να μην γυρνάω εγώ το δάχτυλό μου για να μπορείτε να το βλέπετε εσείς και να γυρνώ την κλωστή. Λοιπόν, περνούμε τώρα το τσιγελάκι μας κάτω από αυτές τις τρεις κλωστές και παίρνουμε την τρίτη και την περνούμε εδώ και έγινε. Τώρα όταν δουλεύουμε μέσα στον κύκλο πρέπει να προσέχουμε να παίρνουμε αυτές τις τρεις και αυτή μαζί και τις άλλες δύο. Θα κάνω βέβαια τώρα την αλυσιδίτσα μου για να κλείσω το μαγικό μου κύκλο, και επειδή θα δουλέψουμε ποδαράκι θα κάνω 3 αλυσιδίτσες και μέσα στον κύκλο θα κάνω ακόμη 11 ποδαράκια. 1, 2, 3, 10 και 11. Τώρα θα κλείσω τον κύκλο μου λίγο, ρεβώντας την κλωστή αυτή όπως κάνουμε τον κανονικό το μαγικό τον κύκλο, και εδώ θα κλείσω το γύρο μου στην τρίτη αλυσιδίτσα από τις 3 που κάναμε στην αρχή. Τώρα η πλέξη που θα χρησιμοποιήσουμε στον επόμενο γύρο μας θα είναι το κουκουτσάκι, η puff stitch. Γι' αυτό, επειδή η puff stitch γίνεται με ποδαράκι, κάνω 3 αλυσιδίτσες. Εδώ λοιπόν στο σημείο αυτό θα κάνω ένα κουκουτσάκι. Οι 3 αλυσιδίτσες μετρούν σε ένα ποδαράκι. Άρα για να κάνω το κουκουτσάκι θα κάνω 3 φορές ζετέ και θα βάλω 3 φορές το τσιγελάκι μέσα στη βελονιά μου εδώ. Ένα ζετέ λοιπόν, παίρνω την κλωστή, την κρατώ στο τσιγελάκι επάνω, 2 ζετέ, παίρνω την κλωστή, την κρατώ στο τσιγελάκι επάνω, 3 ζετέ και παίρνω την κλωστή και την κρατώ, και τώρα 1 ζετέ και παίρνω την κλωστή από όλες τις στυλιές μαζί, 2 αλυσιδίτσες, και τώρα σε κάθε βελονιά, ανάμεσα σε κάθε ποδαράκι θα κάνω από ένα κουκουτσάκι. Λοιπόν, για να κάνω το κουκουτσάκι δείχνω πως γίνεται. Ένα ζετέ, τοποθετώ το τσιγελάκι μέσα στη θηλιά μου, στη βελονιά μου, παίρνω την κλωστή και κρατώ τις κλωστές στο τσιγελάκι μου. Ένα ζετέ 2 φορές, βάζω το τσιγελάκι μέσα στη θηλιά, κρατώ τις κλωστές, ένα ζετέ
τρίτη φορά και τρίτη φορά τοποθετώ το τσιγελάκι μέσα στη θηλιά και ένα ζετέ και τέταρτη φορά μέσα στη θηλιά το τσιγελάκι και κρατάω, όπως βλέπετε, όλες τις θηλιές επάνω στο τσιγελάκι μου. Τώρα κάνω ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από όλες τις θηλιές αυτές μαζί και 2 αλυσιδίτσες, μην τις ξεχνάμε εδώ πάνω τώρα για το σχέδιο αυτό. Στην επόμενη βελονιά μου κουκουτσάκι, 4 φορές, 4 ζετέ και 4 φορές περνάμε, τοποθετούμε το τσιγελάκι μέσα στη θηλιά μας. Ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από όλες τις θηλιές μαζί και 2 αλυσιδίτσες ξανά. Στην κάθε λοιπόν βελονιά μου εδώ τώρα ένα ζετέ και τοποθετώ εδώ στην επόμενη, ανάμεσα σε αυτά τα δύο τα ποδαράκια, 4 φορές, 4 ζετέ και 4 φορές το τσιγελάκι μέσα στη βελονιά μου, ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από όλες τις θηλιές μαζί, 2 αλυσιδίτσες, μην τις ξεχνούμε. Ξανά ανάμεσα στα άλλα ποδαράκια εδώ 4 ζετέ και κρατώ όλες τις θηλιές πάνω στο τσιγελάκι, όπως βλέπετε, ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από όλες τις θηλιές μαζί και κλείνω και κάνω και 2 αλυσιδίτσες. Το ίδιο στην επόμενη, σε κάθε, ανάμεσα σε 2 ποδαράκια, καθ' όλο το γύρο, ανάμεσα στα 2 ποδαράκια, πάντα από ένα κουτσάκι. Εδώ, ανάμεσα σε αυτά τα δύο τα ποδαράκια, θα κάνω το τελευταίο μου κουκουτσάκι, δηλαδή 4 ζετέ και 4 φορές θα τοποθετήσω το τσιγελάκι μου μέσα στην θηλιά μου και θα κρατήσω τους κλωστές πάνω στη βελόνα μου. 2, 3 και 4 και 2 αλυσιδίτσες και κλείνω εδώ το γύρο μου, εδώ σε αυτή την τρίτη αλυσιδίτσα από τις 3 που κάναμε στην αρχή. Και τώρα, για να αρχίσω κανονικά, θα αρχίσω τώρα να κάνω αυτή την κορνιζούλα. Για να αρχίσω κανονικά σε διάστημα, γιατί αν αλλάξετε κλωστή θα την ενώσετε σε διάστημα. Και για να κάνω καλά τις γωνίες μου θα κάνω εδώ μία βοβή βελονίτσα και εδώ ακόμη μία για να φτάσω εδώ
που είναι αυτό το διάστημα. Και να αρχίσω λοιπόν, επειδή θα κάνω την κορνίζα μου με ποδαράκια, βλέπετε έχουμε κάνει ποδαράκια, θα κάνω 3 αλυσιδίτσες, γιατί τόσες αλυσιδίτσες χρειάζονται για να κάνουμε το ύψος. Και αυτές οι 3 αλυσιδίτσες μετρούν για ένα ποδαράκι. Και εδώ λοιπόν στο διάστημα αυτό θα κάνω ακόμη 2 ποδαράκια και αυτή θα είναι η τελευταία μου γωνία. Τώρα ανάμεσα σε κάθε γωνία θα πρέπει να υπάρχουν 2 διαστήματα εδώ, 2 κουκουτσάκια, 1, 2, στο οποίο θα κάνετε από 3 ποδαράκια το κάθε διάστημα εδώ. Δηλαδή ανάμεσα στις γωνίες μου πρέπει να υπάρχουν 2 διαστήματα με γκρουπ των 3. Θα κάνω λοιπόν εδώ το πρώτο γκρουπ των 3, 3 ποδαράκια. Και 3. Και στο επόμενο διάστημα εδώ άλλα 3 ποδαράκια. Και έχω φτάσει στη γωνία μου λοιπόν εδώ, γι' αυτό θα κάνω 3 ποδαράκια. Δύο αλυσιδίτσες και άλλα 3 ποδαράκια εδώ στο ίδιο σημείο. Τώρα είμαστε εδώ, σε αυτό το διάστημα και σε αυτό θα κάνω από 3 ποδαράκια. Και εδώ λοιπόν τα 3 ποδαράκια. Και έχω φτάσει στη γωνία μου, οπότε εδώ που θα είναι η γωνία μου θα κάνω 3 ποδαράκια, δύο αλυσιδίτσες και άλλα 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο. Και προχωρώντας για την επόμενη γωνία μου, εδώ και εδώ, σε αυτά τα 2 τα διαστήματα θα κάνω από 3 ποδαράκια. Και έχω φτάσει στην επόμενη γωνία μου, γι' αυτό στο επόμενο κενό θα κάνω 3 ποδαράκια, δύο αλυσιδίτσες και άλλα 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο.
και στα επόμενα 2 κενά σημεία θα κάνω από 3 ποδαράκια και εδώ 3 ποδαράκια και θα κλείσω το γύρο μου με 2 αλυσιδίτσες γιατί όπως είπα όταν άρχισα αυτό το γύρο, αυτή εδώ είναι η τελευταία μου γωνία, το τέλος, εδώ κλείνω και κάνω μια βοβή βελονίτσα και έτοιμο το μικρό τετραγωνάκι και ροζ χρωματάκι, κοριτσάκι ας πούμε. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου και αυτή τη φορά. Ώστε την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.